Γεια σας, καλώς ήρθατε. Τι κάνετε, καλά? Καλά. Ωραίο σπίτι. Ωραία, να καθίσουμε. Έχετε κάνει ενεργειακή αναβάθμιση στο σπίτι? Όχι, δεν έχω κάνει, δεν έχει χρειαστεί. Έχει προβλεφθεί και έχει χτιστεί με τέτοιο τρόπο ώστε αυτά που πληρώνω να μην χάνονται. Έχει καλυμμόνωση, διπλά τζάμια, διπλούς τοίχους. Κάποια στιγμή όμως θα ήθελα να κάνω και περισσότερα. Είναι ακριβά όμως? Για κάποιους είναι ακριβά, για κάποιους δεν είναι. Για μένα αυτή τη στιγμή είναι. Ελπίζω κάποια στιγμή όμως να μπορέσω να ανταποκριθώ. Ούτε του ανδρός μου, ούτε του πατρός μου, λέγανε κάποτε οι φεμινίστρες. Εσείς τι λέτε? Είμαι και του πατρός μου και χαίρομαι και γι' αυτό κιόλας. Συμφιλιώνομαι με αυτό. Μπορεί να είσαι και του ανδρός σου, εάν και εφόσον και ο άνδρας είναι δικός σου. Δηλαδή, αν και αυτός μπορεί να πει, είμαι της γυναικός μου. Τόσο απλά. Τρώτε μόνο βιολογικά? Προσπαθώ. Σιγά σιγά, ιδιαίτερα τα λαχανικά δεν τα τρώω αλλιώς. Κρέας τρώτε? Τρώω. Κάνω αυτό το κακό, προσπαθώ να το περιορίσω, η αλήθεια είναι, και γιατί δεν είναι καλό, αλλά και γιατί πολύ τα βασανίζουμε τα έρμα. Πείτε μου 3 οικολογικές συνήθειες που έχετε. Το ένα είναι, δεν αφήνω ότι βρίσκω να τρέχει. Το άλλο είναι, προσπαθώ να μην ανακατεύω τα σκουπίδια μου. Και προσπαθώ επίσης με τα φώτα να είμαι συντηρητική. Ο Ντανιέλ Κομπεντίτ είχε πει ότι πρέπει να συνεργαστούν οι οικολόγοι με τους σοσιαλιστές του Παπανδρέου για να βγει η Ελλάδα από την κρίση. Εσείς γιατί δεν τον ακούσατε? Ο καθένας, εγώ σέβομαι τις απόψεις του Ντανιέλ, αλλά μάλλον δεν έχει σαφή εικόνα του τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Ακούγεται σαν ανέκδοτο, ειλικρινά δεν μπορώ παρά μόνο να γελάσω με αυτό. Νομίζω ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση τέτοια, είναι τελείως λάθος η προσέγγιση αυτή. Ίσως φαντασιώνει κάποιον άλλο τόπο, κάποια άλλη χώρα, κάποιο άλλο πασό. Για πράσινη ανάπτυξη μιλάει και ο Γιώργος Παπανδρέου. Για πράσινα άλογα μιλάει ο κύριος Παπανδρέου και αποδείχθηκαν κιόλας. Καμία σχέση. Οι οικολόγοι πράσινοι πού τοποθετούνται στον παλαιό κομματικό χάρτη της αριστεράς με τη δεξιά? Θα έλεγα ότι είναι προς την προοδευτική κατεύθυνση. Αν αυτή τη θεωρεί κάποιος αριστερή, την πει αριστερή. Σίγουρα όμως δεν μπορεί να τη θεωρήσει δεξιά. Εσείς έχετε αριστερές καταβολές? Ναι. Έχω αριστερές καταβολές, τις οποίες αμφισβήτησα πάρα πολύ, γιατί είμαι πολύ κατά των ιεραρχικών συστημάτων, των προσωποκεντρικών, της πειθαρχίας, αυτό που λέμε δημοκρατικός συγκεντρωτισμός. Θεωρώ ότι δεν μπορεί να φέρει τις αλλαγές που χρειάζεται ο τόπος αυτή τη στιγμή. Μνημόνιο ή αντιμνημόνιο, τι λέτε? Αντιμνημόνιο ξεκάθαρα. Συμφωνείτε με τη δημιουργία πλήρους κτηματολογίου σε όλη την επικράτεια μέχρι το 2020? Βεβαίως. Είναι με τα μέτρα, με τη λήψη μέτρων για τη διαχείριση βιομηχανικών αποβλήτων? Οπωσδήποτε. Με την απλοποίηση του φορολογικού συστήματος και την αντικατάσταση του κώδικα βιβλίων και στοιχείων? Βεβαίως. Όλα αυτά είναι μέτρο του μνημονίου? Όλα αυτά, βεβαίως. Μα αυτά όλα πρέπει να γίνουν. Δεν κατάλαβα. Αυτό δεν σημαίνει ότι αλλαγές που είναι για να λειτουργήσουμε καλύτερα και προς τη σωστή κατεύθυνση, μέτρα που μπορούμε να πάρουμε για να λειτουργούμε καλύτερα, είναι σωστά. Το θέμα είναι όμως με ποια πολιτική βούληση θα κάνουμε όλα αυτά. Το μνημόνιο είναι κατά προτεραιότητα εξυπηρέτηση των δανειστών, για να είμαστε ειλικρινείς. Εκεί είναι η ουσία. Είναι η κατά προτεραιότητα εξυπηρέτηση των δανειστών έναντι των πολιτών. Αυτό είναι το μνημόνιο. Δεν είναι αυτά που λέτε. Γιατί εγώ σας λέω, όλα αυτά τα κάνουμε. Μα εδώ είναι να γελάμε. Όταν δεν θα μπορεί να ζήσει αυτός ο κόσμος, όταν θα έχει διαλύσει η κοινωνική συνοχή, αυτό είναι πιπέρι για τα λάχανα. Εδώ πέρα είναι πολυτέλειες αυτά που περιγράφουμε και λέμε πολύ ωραία ναι. Ο Αλέξανδρος μας έστειλε την εξής ερώτηση. Θεωρείται λογικό σήμερα στην οικονομική κατάσταση που βρίσκεται η κοινωνία να βάζουμε ως προτεραιότητα την προστασία του περιβάλλοντος? Αυτή είναι πολύ καλή ερώτηση και θα σας πω το γιατί. Θα πούμε απερίφραστα ξεκάθαρα ότι η οικονομία και η κοινωνία δεν μπορεί να υπάρξει εάν δεν υπάρξει περιβάλλον. Το περιβάλλον, το υγιές περιβάλλον είναι η βάση των πάντων. Είναι το κλαδί που πάνω τους καθόμαστε.
Πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα, γιατί η προστασία του περιβάλλοντος δημιουργεί θέσεις εργασίας. Η προστασία του περιβάλλοντος είναι άμεσα συνυφασμένη με την καινοτομία και νομίζω ότι δημιουργεί και θέσεις εργασίας με προοπτική και μέλλον. Αρκετοί πολιτικοί ζητούν να γίνουν εδώ και τώρα έρευνες για πετρέλαιο σε όλη την Ελλάδα. Πιστεύετε ότι θα μας σώσει το πετρέλαιο? Ανατρίχιασα. Όχι. Όχι, δεν θα μας σώσει. Είναι τελείως λάθος η κατεύθυνση αυτή. Εμείς είμαστε κάθετα αντίθετα. Θέλουμε να απεξαρτηθούμε ούτως ή άλλως από τις βρώμικες μορφές ενέργειας, πόσο μάλλον να προσθέσουμε κι άλλες, το πετρέλαιο. Εάν το όραμα αυτό που τον προτείνουν είναι στον καταμερισμό η Ελλάδα να καταντήσει η ελευσίνα της Ευρώπης, εμείς θα πούμε όχι. Και λέμε όχι. Θα σας δείξω μια φωτογραφία από μια εναλλακτική μορφή ενέργειας, την αιωλική. Για δείτε τη. Ναι. Η λεζάντα αυτής της φωτογραφίας λέει ότι έχει τραβηχθεί στην Εύβοια. Σας αρέσει το θέαμα? Μήπως και αυτές οι μορφές ενέργειας δηλαδή καταστρέφουν το φυσικό τοπίο? Δεν πρέπει να μπαίνουν άκρητα. Και υπάρχουν τρόποι να μπαίνουν όπου να μην καταστρέφει το περιβάλλον. Όλα πρέπει να γίνονται με βάση ένα σχέδιο. Να υπάρχει ένα χωροταξικό, να δούμε πού μπαίνουν, πού δεν μπαίνουν, με ποιο τρόπο μπαίνουν. Και βέβαια να μην θέλουμε από έναν τόπο να καλύψουμε όλη την Ελλάδα. Η επικεφαλής των οικολόγων στη Γαλλία είπε ότι εθνικό είναι να πληρώνουν οι πολίτες τους φόρους τους. Εσείς τι θεωρείτε εθνικό? Εγώ θεωρώ ότι οι πολίτες προφανώς πρέπει να πληρώνουμε τους φόρους μας, αλλά και να διασφαλίσουμε, εμείς πρέπει να το διασφαλίσουμε, οι φόροι αυτοί να είναι ανταποδοτικοί. Εθνικό λοιπόν είναι να διασφαλίζεις μια διοίκηση τέτοια που και το κάθε ευρώ να έχει ανταπόδοση. Και το κάθε ευρώ να είναι παρμένο με τέτοιο τρόπο ώστε να διασφαλίζει αυτό που λέμε κοινωνική δικαιοσύνη και δίκαιη κατανομή των βαρών. Υπάρχει κάποιο κόμμα που να θεωρείτε ότι είναι κοντά στις απόψεις σας? Εσείς δηλαδή με ποιο θα συνεργαζόσασταν? Θα περιμένουμε να δούμε τι θα βγάλει η κάλπη, όπως όλοι βέβαια. Και μετά, ανάλογα με το τι θα διαμορφωθεί, νομίζω ότι υπάρχει ένα μεγάλο πεδίο από πολιτικές δυνάμεις που θα μπορούσαν, εάν ήθελαν, να έχουν μία πρόταση. Το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία σίγουρα είναι τελείως εκτός κάδρου. Έτσι. Και βέβαια και το λαός, αυτά δεν τα συζητάμε. Τώρα, ΣΥΡΙΖΑ, Δημοκρατική Αριστερά και το ΚΚΕ ακόμα, θα έλεγα ότι θα μπορούσαν με βάση κάποιες προτάσεις να καταλήξουν. Ποιο μέτρο είναι αυτό το οποίο θα θέτατε εσείς ή θα θέσετε ως προϋπόθεση για να συνεργαστείτε με ένα κόμμα? Υπάρχει σίγουρα κάποιο μέτρο στο οποίο δεν κάνετε πίσω. Κάποιο μέτρο που δεν κάνουμε πίσω. Δεν θα μπορούσαμε να πούμε ναι σε μια λογική μείωση των φόρων γενικώς. Θέλω να πω δηλαδή ότι ενδεχομένως αιτήματα που ακούγονται καλά και χαϊδεύουν αυτιά δεν θα γίνουν αποδεκτά ή δεν θα γίνουν αποδεκτά δεν θα γίνουν αποδεκτές πολιτικές που θα μας οδηγούν στην προμνημονίου εποχή. Θα στηρίζατε μια κυβέρνηση τεχνοκρατών? Αυτός είναι ένας λαϊκισμός. Όχι, δεν θα τον στηρίζαμε. Δεν θα στηρίζαμε καθόλου. Ο Λουκάς Παπαδήμος? Με τίποτα. Παιδιά, εδώ είναι σαν να εκχωρείς τα πάντα σε κάποιους δίθεν ειδικούς. Εγώ δεν νιώθω ότι μας έσωσαν, χειρότερα τα έκαναν και όχι μόνο αυτό, αλλά μας κουνάνε και το χέρι ως ειδικοί. Δηλαδή, απίστευτος λαϊκισμός. Θεωρώ ότι η πολιτική ασκείται από τους πολιτικούς. Τελεία, παύλα. Δεν υπάρχει πολιτική που εξασκείται από οι δήμονες. Οι δήμονες είναι να κάνουν τις προτάσεις τους. Το πώς θα τις εφαρμόσει ο πολιτικός είναι θέμα πολιτικής. Τι προτεραιότητες βάζει. Δεν είναι νούμερα και αριθμοί οι άνθρωποι και η κοινωνία. Το κύριο επιχείρημα εναντίον των προτάσεών σας είναι ότι η οικολογία είναι ακριβώς σπορ. Σε περίοδο κρίσης μπορούμε να βρούμε τα λεφτά για να πάρουμε ενέργεια από τον αέρα ή από τα κύματα? Καταρχάς, η οικολογία δεν είναι σπορ. Ακριβώς δεν είναι. Με την έννοια πια, εάν θέλουμε να την κάνουμε σε μαζική κλίμακα, αν το πακέτο αλογοσκούφι, αυτά 28 δις που λέγαμε από τότε, είχαν στραφεί πραγματικά στην πραγματική οικονομία με μια κατεύθυνση να ενισχύσουν αυτούς τους μικρομεσαίους, τους νοικοκυρέους που λέμε, να φτιάξουν στο σπιτάκι τους, να βάλουν 2 φωτοβολταϊκά, δεν με ρωτήσατε στην αρχή,
Αν το πακετάκι είχε πάει εκεί και δεν είχε γίνει ομόλογα, τα οποία τώρα τα κουρέψαμε κιόλας, νομίζω ότι η απάντηση είναι πολύ συγκεκριμένη. Συμφωνείτε με το πρόγραμμα Ήλιος? Δεν συμφωνούμε. Είπαμε ότι είναι ήλιος με δόντια. Πρέπει να εξειδικευτεί, πρέπει να δούμε πώς, ποιος θα πληρώνει, τι πληρώνει, ποιος επενδύει, πού γίνεται. Είναι τελείως πρωτόλιο και όπως όλα σε αυτόν τον τόπο γίνονται βιαστικά. Θέλω να πιστεύω ότι σε έναν επόμενο χρόνο, και γι' αυτό θέλουμε να μπούμε και όλα στη Βουλή, να έχουμε μία φωνή και να επεξεργαστούμε τέτοιες προτάσεις έτσι ώστε να γίνει στη σωστή κατεύθυνση αυτό. Ο Κλέαρχος σας ρωτά, ποια θα ήταν η ιδανική αξιοποίηση του ελληνικού για σας? Η ιδανική αξιοποίηση του ελληνικού είναι στον αντίποδα αυτού που πάει να γίνει σήμερα. Τόσο απλά. Το ελληνικό θα πρέπει, κατά την άποψή μας, να παραμείνει ένας ελεύθερος χώρος, αυτοδιαχειριζόμενος, δημόσιος, χώρος πρασίνου. Μπορεί όμως η χρεοκοπημένη χώρα να συντηρεί ένα τόσο μεγάλο πάρκο όπως είναι το ελληνικό? Θα μπορούσε, δηλαδή καταρχάς είναι διπλάσιο από το Central Park της Νέας Υόρκης. Θα μπορέσουν οι πολίτες να το συντηρήσουν. Γιατί είναι ανάγκη να συντηρηθεί και θεωρώ ότι αν αξιοποιηθεί με τον τρόπο που να τον αξιοποιήσουν, πραγματικά πείτε μου τι πολλαπλασιαστικό όφελος θα έχουν τα μπετονένια κουφάρια ή ξέρω εγώ να γίνουμε Las Vegas, δεν ξέρω τι μπορεί άλλο να φαντασιώσουμε ότι μπορεί να συμβεί εκεί και να μην να παίρνουμε δύο ανάσες. Ο Στέφανος Μάνος είχε προτείνει να χτίσουμε και να πουλήσουμε το ελληνικό και με τα λεφτά να γκρεμίσουμε πολυκατοικίες και να κάνουμε πάρκα σε άλλες περιοχές της Αθήνας, υποβαθμισμένες, την Κυψέλη, τους Αμπελοκήπους κτλ. Είναι μια ιδέα. Όμως, ειλικρινά πιστεύετε ότι με αυτή τη διοίκηση και με αυτή τη συγκυρία αυτή η προοπτική μπορεί να υπάρξει? Φοβούμαι πως όχι. Ένας χρήστης του διαδικτύου μας έστειλε την εξής ερώτηση: αν συμφωνείτε με το σχέδιο για το νέο κέντρο της Αθήνας? Ωραία. Είναι γενικά σωστή κατεύθυνση. Οι πεζοδρομίες είναι σωστή κατεύθυνση, αλλά δεν αρκεί μόνο αυτό. Το να πεζοδρομήσεις ένα δρόμο που γύρω-γύρω το έχουν καταλάβει τράπεζες και είναι νεκρό τοπίο, νεκρή φύση και απλά φωτίζεις τα κτίρια τα ωραία, δεν είναι επιστροφή των πολιτών στην Αθήνα και δεν είναι ζωντανό κέντρο. Με τα κέντρα φιλοξενίας μεταναστών συμφωνείτε? Τα ονομάζουν κέντρα φιλοξενίας, αλλά από ό,τι φαίνεται θα είναι στρατόπεδα συγκέντρωσης, με σύρματα, με τείχους, χωρίς υποδομή. Δεν φαίνονται και τόσο σαν κέντρα φιλοξενίας. Και τι θα κάνουμε? Έχουμε πολλά που δεν έχουμε κάνει και πρέπει να τα κάνουμε. Καταρχήν να είναι κέντρα πρώτης υποδοχής, εκεί έπρεπε να έχει δοθεί το βάρος, να καταγράφονται οι άνθρωποι, να δούμε ποιοι δικαιούνται άσυλο, αυτοί που δικαιούνται να το παίρνουν γρήγορα για να πάνε εκεί που θέλουν και εκείνοι που δεν το δικαιούνται και να το λέμε. Παλιότερα το κόμμα σας είχε ζητήσει η Χρυσή Αυγή να κηρυχτεί παράνομη. Σε μια δημοκρατία ο αποκλεισμός είναι λύση? Η Χρυσή Αυγή είναι εγκληματική οργάνωση. Καθαρά εξάστερα είναι τα σκέτα. Θεωρώ ότι έχει τεράστια ευθύνη το πολιτικό σκηνικό από άκρου σ' άκρου, που σήμερα η Χρυσή Αυγή φαίνεται να μπαίνει στη Βουλή. Είναι εξοργιστικό αυτό για μένα. Με παρελάσεις, Χρυσή Αυγή στην Ελλάδα. Μου φαίνεται όχι, ντρέπομαι. Εγώ προσωπικά ντρέπομαι και νομίζω και πολλοί κόσμος ντρέπεται. Το 2009, στις εκλογές, το ζήτημα που είχε προκύψει με τις απόψεις κάποιων στελεχών σας για την ονομασία της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας, πολλοί λένε ότι σας στέρισε την είσοδό σας στη Βουλή. Η θέση σας σήμερα ποια είναι? Όπως όλων των κομμάτων. Τόσο απλά και ξεκάθαρα. Και τότε αυτή ήταν. Σύνθετη ονομασία. Τελεία παύλα, θαυμαστικό. Τόσο απλά. Ζητάτε να μειωθεί η βουλευτική αποζημίωση. Είστε σίγουροι ότι δεν θα οδηγηθούμε με αυτό το μέτρο σε Βουλή πλουσίων? Δεν αρκεί μόνο να μειωθεί η βουλευτική αποζημίωση. Πρέπει να περιοριστεί ο αριθμός των θητιών. Ο βουλευτής δεν πρέπει να είναι επάγγελμα. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι εξασφαλίζω τις τετραετίες μου για να βγάλω βουλευτική αποζημίωση. Θα πρέπει να μειωθεί η βουλευτική αποζημίωση, να υπάρξει περιορισμός θητιών, να μην υπάρχει βουλευτική σύνταξη, να παίρνει σύνταξη από το επαγγελματικό σου ταμείο κανονικά. Μια σειρά μέτρα δηλαδή, όπου οι βουλευτές
το κίνητρό τους δεν θα είναι ο βιοπορισμός. Τώρα θέλω στις επόμενες ερωτήσεις να μου απαντήσετε μονολεκτικά. Ναι, ναι και όχι δηλαδή. Ναι και όχι. Ενδιαφέρον γι' αυτό. Συμφωνείτε με κινήματα διακίνησης προϊόντων χωρίς μεσάζοντες? Βέβαια, ναι. Να αρθεί η μονιμότητα στο δημόσιο? Όχι. Υποχρεωτική ή εθελοντική η θητεία στις ένοπλες δυνάμεις? Εθελοντική θα έλεγα. Να καταργηθεί ο θρησκευτικός όρκος? Να καταργηθεί. Να δοθεί σε ιδιώτες η αποκομιδή των σκουπιδιών? Να συμβάλλουν και οι ιδιώτες από το να πνιγούμε στο σκουπίδι. Να περιοριστούν οι πορείες στο κέντρο? Όχι. Είστε υπέρ ή κατά της άκτα? Κατά. Να αποποινικοποιηθούν τα λεγόμενα μαλακά ναρκωτικά? Ναι. Είστε υπέρ της δημόσιας διαπόμπευσης των φοροφυγάδων? Ναι, να ξέρουμε ποιοι είναι. Ενδιαφέρον έχει. Με τι ποσοστό θα ήσασταν ευχαριστημένοι στις εκλογές? Με τι ποστό θα είμαστε ευχαριστημένοι? Με την είσοδό μας. Ποια θα είναι αυτό, ρε παιδιά? Αυτό θα μας ευχαριστούσε. 3%. Το 3%. Πώς πάει το κυνήγι των ψήφων? Ναι, η αλήθεια είναι ότι και εγώ, παρότι επικεφαλής για να βγω στη Βουλή, χρειάζομαι το ψήφο προτίμηση των πολιτών. Έτσι αποφασίσαμε. Δεν έχουμε αρχηγούς εμείς. Πού είστε υποψήφια? Στη Β' Αθήνας. Λοιπόν, ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ.